Και τι είναι αυτός τώρα, δηλαδή, γέρος είναι? Είναι τώρα το μπουκουμπά. Όχι, νέο παιδί είναι. Ο Σκούλς έπαιζε μέχρι τα 40 εκεί πέρα. Ποιος? Πώς το λένε ο Σκούλς? Ο Σκούλς. Ο Σκόλς, ρε. Ο Πολ Σκόλς. Πώς έπαιζε, 41 δεν έπαιζε? Τι μου είπατε πως συγκρίνεις τη βουλγαρική απάτη με τον ποδοσφαιριστή επιτομή της δεκαετίας του 90, τον Πολ Σκόλς, που ο Ζιντάν του έδωσε το καπέλο. Ο Σκούλς. Ναι, αλλά είναι 7 χρόνια πιο μεγάλος, ρε φίλε. Ο αζέλαστος, η πεπτούρα, ο Θεός, ο Πολ Σκόλς, με τον Μπερμπάτοφ, θα βγάλω τώρα, θα φάω το μπουκάλι. Ναι, αλλά οι αντοχές του ήταν 40 χρόνια, 41 και έπαιζε. Με τι αντοχές έπαιζε λοιπόν? Ο Σκόλς. Ναι. Ο Σκόλς είναι εγκλεζόσκυρο του κερατά. 80 ώρες προπόνηση την ημέρα, ύπνο 9 η ώρα, με τα παιδιά του στο πάρκο μισή ώρα, διατροφή, πράκα μας κάνεις, ρε εσύ, Μπερμπάτοφ, Τζόντα. Με συγκινεί η αναφορά σου, στο Σκόλς, αλλά... Το Σκόλς με τον Μπερμπάτοφ θα μας πέσουν όλοι οι προβολείς, θα μας γυαλίσουνε. Τα νεφρά μου, ρε που ο Σκούλς. Με συγκινεί η αναφορά του, πραγματικά, ειλικρινά, με συγκινεί, ειλικρινά. Παίξτε ρε φίλε εκεί πέρα, εκεί μπορούσε να φανεί, κατάλαβες? Ναι ρε Τζόρνταν, αλλά είναι και άλλα χρόνια ρε παλικάρι. 34 είναι ο άνθρωπος. 35,5 ρε. 35, εντάξει. Εντάξει,